Καλησπέρα, κύριε Λαϊζίδη. Καλή σας μέρα. Αν δεν κάνω λάθος, τελευταία φορά που επιχειρήθηκε έτσι να αντιμετωπιστεί από κοινού μια περιβαλλοντική καταστροφή ήταν πέρσι με την Πετρελοκοιλίδα. Και εκεί, παρότι έχετε καλές σχέσεις έτσι, με την άλλη πλευρά, δεν επέτρεψε το κατοχικό καθεστώς η Τουρκία να συνδράμεται. Δεν ξέρω αυτή τη φορά, μας έλεγε και πριν η Χατίτσο, κύριε Λοϊζίδη, ότι δεν το βλέπουν έτσι, ούτε για αυτά τα φυσικές καταστροφές. Δεν αφήνουν και τις επίγειες δυνάμεις να βοηθήσουν, να συνδράμουν το έργο. Πολύ σωστά τα λέτε και πολύ σωστά είναι διατυπωμένα. Τώρα, εμείς έχουμε μια καταπληκτική συνεργασία με τους τουρκοκύπριους συναδέλφους. Έχουμε συνεχή επικοινωνία, βρίσκονται στον τόπο του προβλήματος και μας στέλνουν πολύ συγκεκριμένες πληροφορίες, ενώ και όλοι αγωνιούμε, είμαστε Κύπροι και προσπαθούμε να δούμε ο τόπος μας να μην καεί ολόκληρος. Πραγματικά, οι τελευταίες πληροφορίες φτάνουν κοντά, ίσως και περισσότερον από τα 20.000 20.000 στρέμματα. Άρα, αυτό που θα έλεγα είναι ότι οι πολιτικές εξελίξεις δεν θα έπρεπε να είναι δικαιολογία και για τις δύο κοινότητες στο να σταματήσουν τις προσπάθειες να βρουν τρόπους αυτά τα ακραία φαινόμενα, αυτά τα προβλήματα που θα εντείνονται λόγω της κλιματικής αλλαγής, λόγω διαφόρων καταστάσεων που έχουμε στην Κύπρο. Δεν μπορούμε να αφήσουμε την Κύπρο να ερημωθεί, να καεί. Άρα θα πρέπει με κάποιον τρόπο να μας επιτρέψουν και εμάς οι οποίοι δεν παίζουμε πολιτικά παιχνίδια, δεν παίζουμε σε αυτό το πολιτικό σκηνικό το οποίο δεν υπάρχει προς το παρόν διέξοδο. Θα έπρεπε να μας επιτρέψουν να προχωρήσουμε με κάποιες πολύ συγκεκριμένες άτυπες δράσεις που δεν εξυπηρετούν τα συμφέροντα καμιάς από τις δύο πλευρές. Απλώς εξυπηρετούν το συμφέρον του να μπορούμε όταν έχουμε πυρκαγιές γρήγορα, διότι εδώ ήταν το πρόβλημα, να γίνονται γρήγορες κινήσεις. Όταν μετά από 18 ώρες σου επιτρέψουν να στείλεις αεροπλάνο, πλέον το απλώς κάνεις διαχείριση της καταστροφής, δεν κάνεις διαχείριση του προβλήματος. Άρα έτσι για να φτάσουμε στο διατάφτα, η δική μας η πρόταση γενικότερα και προς τους ηγέτες και των δύο πλευρών είναι να μας επιτρέψουν να καθίσουμε όλοι κάτω πάνω σε μια άτυπη δράση, άτυπη βάση όπου θα μπορούσαν να είχαν κινηθεί εκατοντάδες εθελοντές. Δεν είναι ανάγκη να πάνε οι δομημένες υπηρεσίες υπό την έννοια τότε να έρθει η Κυπριακή Δημοκρατία να περάσει. Θα μπορούσε όμως, όπως εγώ δουλεύω υπό την προσωπική μου ιδιότητα και θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια ομάδα μεγάλη στα θέματα των πυρκαγιών, που θα κινεί το αμέσως, το ίδιο λεπτό, χωρίς να υπάρχουν οποιασδήποτε άλλες πολιτικές προεκτάσεις. Αυτό θα έλεγα ότι είναι και αυτό που βγάλαμε από την προηγούμενη περίπτωση, που εκεί να δείτε τι θα γινόταν εάν τελευταία στιγμή δεν γύριζαν το ρεύμα και να πάρει ολόκληρη την Πετρελοκοιλίδα προς τα βόρεια. Ναι. Δηλαδή, αν ερχόταν προς τα εμάς, να θυμίσουμε, κύριε Λοϊζίδη, τον Αύγουστο αυτό που συνέβη. Θα καταστρεφόταν όλη η περιοχή της Αμοχώς, της παραλιακής, ναι, μέχρι και την Αγία Νάπη. Ναι. Τώρα, κύριε Λοϊζίδη, ακόμη υπάρχουν αζωπυρώσεις. Μας είπατε και εσείς τώρα 20.000 στρέμματα έχουν κατακαεί. Να μας πείτε και τι είδους βλάστης είναι, τι δέντρα, πεύκα, είναι δάφνη σε κάποιες περιοχές. Γνωρίζω έτσι στην Οροσειρά. Ναι. Και τι μπορεί να κάνει αυτή η δικοινωτική τεχνική για την αποκατάσταση, την επόμενη μέρα δηλαδή. Είναι ο πενταδάχτυλος κρανίου τόπος. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε πολύ καλή συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάρα πολύ καλή συνεργασία και οι δύο πλευρές και ιδιαίτερα η Τεχνική Επιτροπή. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι έτοιμη να υποστηρίξει και με τεχνογνωσία, αλλά περισσότερο με οικονομική βοήθεια. Άρα, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να γίνει μια διευρυμένη συνάντηση, η οποία να θέσουμε τα θέματα αυτά. Γνωρίζετε ότι οι βιολόγοι, οι ειδικοί σε αυτά τα θέματα προτιμούν όταν καίγεται μια περιοχή να τα αφήνουν για 1-2 χρόνια έως και 3 δυστυχώς να δουν πώς θα εξελιχθεί, πώς αν μπορεί το ίδιο το σύστημα να αναγεννηθεί. Ναι. Εάν δεν μπορεί να αναγεννηθεί, αν δηλαδή είχε καεί και στο παρελθόν η συγκεκριμένη περιοχή, τότε μπαίνεις μέσα εσύ με καθαρά δράσεις δεντροφύτευσης.
και αναζωογόνησης. Τώρα, είπατε για τα είδη. Σκεφτείτε τώρα ότι μιλούμε ίσως για την μεγαλύτερη πυρκαγιά που έχουμε δει στην Κύπρο. Έτσι, ήθελα να ξαναπώ, όποιοι μας ακούν αυτή τη στιγμή, να μπουν στο διαδίκτυο και να δουν στο χάρτη Φλαμούδι, Καντάρα, Άρδανα, Άγιος Ανδρόνικος, Μάντρες, μέχρι και την Ακανθού. Εάν το συνδέσει αυτό το πράγμα, θα δεις εκεί μέσα βρίσκεται η πυρκαγιά. Άρα μιλούμε για πυκνό δάσος, εκτός από τις άλλες ιδιωτικές περιοχές, οι οποίες έχουν μέσα ελιές και ό,τι άλλο καλλιεργήσιμο μπορείτε να φανταστείτε που έχουμε στην περιοχή. Ναι, είδαμε βεβαίως και απανθρακωμένα ερπετά ζώα από αυτήν τεράστιων διαστάσεων πυρκαγιά. Είναι ασύλληπτη η οικολογική καταστροφή σε κάθε περίπτωση και πρέπει να μας βρει ενωμένους. Ακριβώς τα πολιτικά ζητήματα δεν διαχωρίζονται από γραμμές και τερτύπια έτσι πολιτικών ηγετών. Ευχαριστώ κύριε Λοϊζίδη για την ενημέρωση. Δεν απόκειται σε εσάς και στις προσπάθειες σας, τις προσωπικές, μέσα και από την Τεχνική Επιτροπή, που μπορεί να βαθμιστεί στο επίπεδο εκείνο της Επιτροπής για τον πολιτισμό που έχουν κάνει από κοινού κάποιες αποκαταστάσεις αρχαίων μνημείων. Κατά αυτόν τον τρόπο, ίσως θα μπορούσε. Είναι πάρα πολύ απλό. Για αυτά τα θέματα τα οποία δεν έχουν πολιτική, βλέπετε ότι είναι η πρώτη φορά που μας επέτρεψαν να στείλουμε τα ελικόπτερα και τα αεροπλάνα. Ναι. Άρα, στο ίδια βάση, θα μπορούσαν να πούν ότι ας δημιουργήσουμε μία άτυπη, όμορφη ομάδα, η οποία θα ενεργοποιείται το ίδιο δευτερόλεπτο. Εδώ είναι το ζήτημα. Διότι το να πάρω τηλέφωνο τον ηγέτη, να μου πάρει πίσω, να ενημερώσω, να προετοιμάσω υπηρεσίες κτλ., το παιχνίδι χάθηκε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Λοϊζίδη. Καλή σας μέρα.